Ο Αγρός είναι ένα εξοχικό χωριό. Βρίσκεται σε έναν υψόμετρο 1000 με 1100 μέτρα, έχει ωραιότατο κλίμα, γι' αυτό έχουμε αρκετών τουρισμών. Οι βιοτεχνίες που έχουν δημιουργηθεί εδώ, που είναι αρκετές μπορώ να πω, έχουν βοηθήσει σημαντικά στην ανάπτυξη και την πρόοδο του αγρού. Και οι βιοτεχνίες αυτές έχουν δώσει ευκαιρία σε κόσμο μας να μένει στον αγρό και ιδιαίτερα νέοι να μένουν εδώ, αλλά και σε άλλες κοινότητες. Λοιπόν, η κυρία Νίκη είναι η ιδιοκτήτρια και ο εγκέφαλος της βιοτεχνίας που βλέπετε μπροστά μας. Θα την αφήσουμε να μας ξαναγήσει. Να σας καλωσορίσω στο εργαστήρι μου, είμαι εγώ η Νίκη. Η ιδέα για να ξεκινήσω την κατασκευή των παραδοσιακών προϊόντων ήρθε πριν από 25 χρόνια, όταν σαν νεαρή μητέρα στο χωριό ήθελα να στηρίξω την οικογένεια μου. Δεν είχαμε σταθμούς για να αφήσουμε τα παιδιά, αλλά ούτε και δουλειές για να εργαστούμε. Οπότε αξιοποίησα την αγάπη μου, τις γνώσεις μου, στο να φτιάχνω παραδοσιακά προϊόντα. Τα πρώτα προϊόντα που ξεκίνησα να κάνω βασικά ήταν γλυκό του κουταλιού. Ήταν το καρυδάκι, το κεράσι, το καρπούζι, τα πιο γνωστά γλυκά που είχαμε τότε. Και τις πρώτες μαρμελάδες, που ήταν η φρούτα της περιοχής μας και βασικά αξιοποιούσα τα φρούτα που είχαμε στα χωράφια. Μετά στη συνέχεια είχαμε αρκετή ζήτηση, οπότε αναγκάστηκα να κάνω ένα πιο μεγάλο εργαστήριο από το πρώτο που ξεκίνησα, που ήταν πάρα πολύ μικρό. Ίδρυσα την εταιρεία Νίκη Γασοκλέους, στείλαμε ένα από τα παιδιά να σπουδάσει τεχνολόγος τροφίμων, το οποίο και αξιοποιούμε τώρα στο εργαστήριο μας. Φτιάχνουμε γύρω στα 60 διαφορετικά προϊόντα, που είναι, επεκταθήκαμε σε πιο πολλά είδη γλυκών, πιο πολλή ποικιλία, μαρμελάδες, φτιάχνουμε γλυκά και μαρμελάδες για τους διαβητικούς, τα ίδια όπως τα φύλλη, σουτσούκος, παλουζές και οφτέρι. Έχουμε διάφορα σκος, λεμονάδες, μανταρινάδες, αμπελόφυλλα, το φημισμένο γλυκό του τρενταφύλλου που γίνεται μόνο στο χωριό μας. Κατά τη διάρκεια των 25 χρόνων δουλειάς που έχουμε εδώ, δεν περιμένα να έχω ένα εργαστήριο που έχω σήμερα, στα πρώτα χρόνια. Όταν ξεκινήσαμε, είχα στόχο απλά να ενισχύσω την οικογένεια μου. Όχι βλέψεις για ένα μεγάλο εργαστήριο και εξαγωγές που έχουμε σήμερα για 7 χώρες εξαγωγές. Στην πορεία όμως είδα ότι η ζήτηση αυξανόταν, οπότε αναγκαστικά έπαιρνα έξτρα προσωπικό. Τώρα είμαστε 22 άτομα με full εργασία, ολόχρονα, σε ό,τι είχε σχέση με την ποιότητα, τη διατήρηση των προϊόντων. Ήμουν αναγκασμένη να διαβάζω, αναγκάστηκα να μάθω κομπιούτερ, να μπορώ να απαντώ στα email και να κάνω τις συνεργασίες μου, να μπαίνω στο website και να ψάχνω και να βρω ό,τι ήθελα. Επίσης κάτι άλλο που έγινε στην πορεία ήταν να παρακολουθώ πάρα πολλά σεμινάρια που είχα σχέση με την παράδοση, αλλά και με την προώθηση των κυπριακών προϊόντων. Έλαβα μέρος σε κάποιες συνεργασίες, ευρωπαϊκές συνεργασίες που είχα γίνει μέσω Ελλάδος, Κύπρου και άλλων χωρών για την προώθηση του αγροτουρισμού βασικά. Τώρα συμμετέχω σε ένα άλλο πρόγραμμα, πάλι της Ευρωπαϊκής Ένωσης, είναι Λεωνάρτον Νταβίτσι και είναι για τον αγροτουρισμό, γυναίκες επιχειρηματίες που ασχολούνται με τον αγροτουρισμό. Έτσι, με τον τρόπο τούτο μπορώ να προωθήσω και τα κυπριακά προϊόντα, τα δικά μου προϊόντα, αλλά και τον τουρισμό που θέλουμε να αξιοποιήσουμε, διότι ο τουρισμός δεν είναι μόνο θάλασσα, είναι και το βουνό και είναι ο ποιοτικός τουρισμός που ασχολείται με τον αγροτουρισμό. Εγώ θα συμβούλευα όσες κοπέλες θέλουν να αρχίσουν τώρα να δημιουργούν κάτι που έχει σχέση με τον αγροτουρισμό, πρώτα να αγαπούν αυτό που θα κάνουν. Γιατί αν δεν αγαπάς αυτό που κάνεις, δεν μπορείς να το κάνεις σωστά. Οπότε για να έχεις καλή επιτυχία, πρέπει να αφιερώσεις χρόνο από τον ελεύθερο σου χρόνο, αλλά περισσότερο αγάπη για να έχεις επιτυχία.